Καλησπέρα σας, είμαι ο Mr. Tonda και αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο του Tonda Podcast. Σκοπός αυτής της σειράς podcast είναι να γνωρίσουμε καλύτερα τους καλλιτέχνες πίσω από κάθε συνεργασία, κάνοντας μια χαλαρή και κομπλεξάριστη κουβέντα. Πιστεύουμε πως πίσω από κάθε καλλιτέχνη, κάθε δημιουργία, κρύβεται μια ιστορία και θέλουμε να αποκαλύψουμε όσο το δυνατόν περισσότερα κομμάτια από αυτό το puzzle και να το μοιραστούμε μαζί σας. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Μιχάλη Καφούσια, τον καλλιτέχνη πίσω από το πρώτο drop του Tonda και είναι από τα άτομα τα οποία έχει δει από πρώτο χέρι το ταξίδι του Tonda από τότε που ήταν απλά μια τρελή ιδέα. Οι κούπες είναι γεμάτες με καφέ, Μιχάλη. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Το σημειωματάρι είναι γεμάτο με ερωτήσεις και είμαστε έτοιμοι να τον ξεψαχνίσουμε. Λοιπόν, δεν θέλω να ξεκινήσουμε με τυπικό και τέτοια, αλλά σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Οκ, ναι, πες και εσύ ευχαριστώ και αρχικά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, κύριε Τόντα. Και για τον καφέ και για τα τσουρέκια. Σας τα έχω κάνει. Θέλω να ξεκινήσω γενικά με κάποιες ερωτήσεις πιο γενικού περιεχομένου για να καταλάβει και ο κόσμος με τι ασχολείσαι, τι κάνεις και ποιο είναι το στυλ σου. Οπότε θα μπορούσες να μας πεις λίγο πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με την τέχνη ζωγραφική, όπως θέλεις πες το, και τι στυλ, ας πούμε, και τεχνοτροπία χρησιμοποιείς. Ωραία, κοίτα να δεις τώρα. Εγώ ξεκίνησα σχετικά μικρή ηλικία. Δηλαδή, σοβαρά πήρα όλο αυτό το πράγμα με τα σχέδια και ζωγραφική κτλ. Όταν ήμουν ακόμα γυμνάσιο περίπου. Και ξεκίνησα να ζωγραφίζω. Εγώ έπαιζα World of Warcraft, έπαιζα LOL. Γενικά. Ναι, διάβαζα comics, manga, έβλεπα anime κτλ. Και άρχισα να σχεδιάζω πράγματα από αυτούς τους κόσμους. Δηλαδή, όχι ακόμα δικές μου ιδέες κτλ. Ξέρω εγώ, κάνα Lich King από WoW, κανένα Dwarf, κανένα από εδώ και από εκεί. Και σιγά σιγά, όταν μπήκα πια στο Λύκειο, άρχισα να προσπαθώ να βρω δικούς μου χαρακτήρες και να ασχολούμαι πιο σοβαρά με το κόμικ. Κοίτα, μετά από αυτό μπήκα καλών τεχνών, τελειώσα την γλυπτική και σιγά σιγά αναπτύχθηκε ένα στυλ, ας πούμε, το οποίο είναι έτσι λίγο κόμικ, ας το πούμε, μάγκα. Είναι ένας συνδυασμός. Αυτό που κάνω δεν είναι ούτε πολύ αμερικάνικο, ούτε πολύ ιαπωνέζικο σε στυλ. Είναι κάτι ενδιάμεσο. Προσπαθώ να παντρέψω αυτά και το προσωπικό μου στυλ σε ένα σύνολο, ας πούμε. Ας πούμε, είναι κάτι ανάμεσα σε κόμικ και μάγκα. Κάτι τέτοιο, ναι, ακριβώς. Σαν μίξη. Αλλά από ό,τι έχω δει και μου έχεις δείξει, κάνεις και πιο ρεαλιστικά πράγματα, δηλαδή πορτρέτα και τέτοια. Απλά αυτό είναι αυτό που σου αρέσει και έχεις εξειδικευτεί. Ας πούμε, έχεις ρίξει το περισσότερο focus. Ακριβώς. Υπάρχει, ρε παιδί μου, κάτι που θα ήθελες να δοκιμάσεις σε τεχνοτροπία, σε στυλ, Σίγουρα. και δεν το έχεις κάνει ακόμα ή δεν το έχεις τολμήσει, αλλά το σκέφτεσαι, ρε παιδί μου? Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές εκεί έξω, οι οποίες μπορεί κάποιος να πάρει και να κάνει. Τώρα προσωπικά εγώ έχω δοκιμάσει διάφορα. Κάποια πράγματα δεν έχουν πετύχει, κάποια πράγματα δεν με βόλεψαν, κάποια πράγματα δεν μου βγαίνει το αποτέλεσμα το οποίο θέλω να πετύχω. Αλλά σίγουρα θα ήθελα να δοκιμάσω να δουλέψω λάδια κάποια στιγμή. Θέλω να ασχοληθώ περισσότερο με τη χαρακτική όσο περνάνε τα χρόνια, την traditional χαρακτική που μου αρέσει πολύ, και να δω και άλλες τεχνοτροπίες που ίσως και να μην τις ξέρω ακόμα. Άρα δηλαδή δεν είναι ότι είσαι focus μόνο ζωγραφική, illustrations, comics, manga. Γουστάρεις και το κομμάτι της γλυπτικής και χαρακτική. Και όλα. Και τα πάντα. Μ' αρέσουν δεν όλα. Δεν το χρόνο για να εντρυφήσεις όλα ταυτόχρονα. Ακριβώς. Καταλαβαίνω. Και πραγματικά πιστεύω ότι αυτό το οποίο θα μου άρεσε πολύ να κάνω είναι όχι να γίνω καλός σε όλα, αλλά τουλάχιστον να έχω μια σφαιρική άποψη για όλα τα είδη, ας πούμε, και τεχνοτροπίες. Γιατί ακόμα και να το μάθεις τέλεια, ας πούμε. Να πάρεις μια γεύση, μια ιδέα, να ξέρεις πώς είναι, γιατί μπορεί και να σ' αρέσει, μπορεί να μην σ' αρέσει. Είναι καλό και να μην ξέρεις τι δεν σ' αρέσει. Αυτό, ακριβώς. Γιατί καλό ή κακό δεν γίνεται να είσαι τέλειος όλα. Καλύτερα να διαλέξεις, ας πούμε, τι σ' αρέσει, τι σου βγαίνει και τι σε ευχαριστεί να ασχολείσαι. Ακριβώς. Και μετά τα άλλα, καλό είναι να τα ξέρεις, να ξέρεις τι παίζει. Μία απορία που είχα κι εγώ είναι ότι, ρε παιδί μου, ένας καλλιτέχνης, ένας ζωγράφος, εσύ, έχει κάποια, ας πούμε, διαδικασία που ακολουθεί
από την αρχή μέχρι το τέλος ενός έργου? Δηλαδή, υπάρχουν κάποια steps στο μυαλό σου ή είναι κάτι το οποίο μου σκάσε τώρα η έμπνευση, το βάζεις στο χαρτί? Δηλαδή, έχεις κάποιο πρόγραμμα, είναι κάποια τελετή στο μυαλό σου, κάτι τέτοιο, ή είναι απλά τη στιγμή? Κοίτα, κάποιες φορές θα σου πω, μια κλασική ας πούμε μέρα υπάρχει ένα τελετουργικό ας πούμε, Ναι. το οποίο ακολουθώ ας πούμε για να μπω στη φάση, για να ζωγραφίσω. Αλλά υπάρχουν και μέρες που μπορεί, ξέρω εγώ, να ξυπνήσω, να μην έχω όρεξη να κάνω τίποτα, να πάω μια βόλτα με το ποδήλατό μου, ξέρω εγώ, να δω κάτι στον δρόμο ή ξέρω εγώ στο δάσος ή στο όπου πάω το ποδήλατο ή ξέρω εγώ στο κέντρο, και να μου κάνει κάτι κλικ, ξέρω εγώ, και να γυρίσω σκαστό σπίτι και να αρχίσω να σχεδιάζω μανιωδώς. Αλλιώς, ας πούμε, η πιο κλασική μου καθημερινότητα, ας πούμε, είναι να μπω, να ξεκινήσω να ψάχνω τα βιβλία μου, διάφορα άλμπουμ που έχω, τις φωτογραφίες μου, να δω φωτογραφίες στο ίντερνετ, πράγματα που μου αρέσουν, να διαβάσω κάποιο κείμενο το οποίο με εμπνεύσει. Και κάτι δηλαδή πρέπει να σε ιντριγκάρει, περιμένεις σίγουρα να είναι το ερέθισμα, ας πούμε. Ναι, και σίγουρα τα σημειωματάρια βοηθάνε πολύ σε αυτό. Δηλαδή, μπορεί να έχεις, ας πούμε, μια ιδέα την οποία την έχεις στο μυαλό σου 3 μήνες και δεν την έχεις υλοποιήσει. Να την έχεις κάνει σε ένα σημειωματάριο, ας πούμε, σαν πολύ, ας πούμε, rough sketch. Τύπου κάτι που σκέφτηκες μια στιγμή και το παράτησες. Μπορεί να είναι σχεδόν και doodles του τύπου stickman αυτό το πράγμα. Αλλά μετά αυτό, ας πούμε, να το πάρεις αυτό, να κάνεις ένα λίγο καλύτερο σχέδιο, ας πούμε, πιο ολοκληρωμένο και μετά να το περάσεις στο τελικό. Δηλαδή, έχει μια διαδικασία, ας πούμε, δεν πάμε κατευθείαν 0% στο τελικό σχέδιο. Είναι λίγο σκαλοπάτι και από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό που σε νοιάζει είναι να αποτυπώσεις τη σκέψη ώστε να το πιάσεις και κάποια άλλη στιγμή που μπορεί να είσαι πιο έτοιμος και mentally, ακριβώς, και σαν έμπνευση. Υπάρχει, ρε παιδί μου, ένα σημείο σε όλο το ταξίδι, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι, σκέφτομαι κάτι, πώς θα το αποτυπώσω, πώς θα το κάνω, αν το ξαναπιάσω. Υπάρχει ένα σημείο σε όλη αυτή τη διαδικασία, σε όλο αυτό το ταξίδι ενός έργου που σ' αρέσει παραπάνω, σε ιντριγκάρει παραπάνω? Έχεις κάποιο αγαπημένο ή σ' αρέσει σαν σύνολο αυτό το πράγμα? Σίγουρα λατρεύω όλη τη διαδικασία σαν σύνολο, αλλά άμα είχα να διαλέξω μία από αυτές τις καταστάσεις, να πω η χειρότερη μου φάση είναι όταν πρέπει να αποφασίσω ότι το έργο τελείωσε. Ναι. Είναι η χειρότερη. Άρα γιατί πιάνει μια ανασφάλεια ότι μήπως μπορώ να κάνω κάτι ακόμα. Ακριβώς. Και εκεί πέρα νομίζω και είναι και ένα μεγάλο κόλπο για τους καλλιτέχνες. Δηλαδή να καταλάβουν πότε αυτό που κάνουν λήξαν. Γιατί άμα το συνεχίζεις καμιά φορά ή καταστρέφεις και χωρίς λόγο, υποθέτω. Ναι, γιατί... και καταστρέφεις και το έργο. Και κυνηγάς και φαντάσματα, υποθέτω. Γιατί αυτό. Μπορεί να έχει φτάσει στο πικ του και εσύ απλά να ψάχνεις τώρα κτέσματα και οτιδήποτε. Ακριβώς. Μπορεί να είναι και αυτά που δίνει το χαρακτήρα σε αυτά που έχεις φτιάξει. Αυτό. Και πολλές φορές και όσο το πειράζεις, κάτι να χάνει ένα κομμάτι. Ξεκάθαρα αυτό που λες. Νομίζω αν είχα να διαλέξω την αγαπημένη μου φάση, είναι τη στιγμή που κάνω τα rough σχέδια. Ναι. Γιατί εκείνη τη στιγμή είναι που πλάθεται όλη η φαντασία και όλο το concept στα concept. Γιατί μετά, εντάξει, είναι και τεχνοτροπία, είναι και άλλα πράγματα, αλλά όταν δημιουργείς όλη την ιδέα πίσω από ένα έργο, εκεί είναι που. Άρα, όταν ας πούμε ανάβει το λαμπάκι στο μυαλό σου και λες, θα κάτσε να το σημειώσω κάπου, να το ξεχάσω και αυτό ακούγεται καλό. Αυτό. Και να δω που θα βγει. Ναι, πιστεύω ότι εκεί είναι η γέννηση της ιδέας. Μετά, άσχετα αν το πιάσεις μία μέρα μετά, μία εβδομάδα μετά, ένα χρόνο μετά, whatever, είναι αυτό. Η πρώτη έμπνευση έχει αυτό το kick που είναι διαφορετικό, πιστεύω. Ξεκάθαρα. Και το πιο βασικό, ρε φίλε, δηλαδή την έμπνευσή σου στο τι θα κάνεις, ποιο θα είναι το επόμενο βήμα. Από πού ποια είναι η πηγή σου? Η πηγή μου, όπως είπα και... Είναι, ξέρω εγώ, τα games σίγουρα, αν ασχολείσαι anime που μπορεί να έχεις άλλα ερεθίσματα, είναι η καθημερινότητά σου, είναι αν θα μπω σε ένα μαγαζί και θα βομβαρδιστώ από ερεθίσματα από ένα πολυκατάστημα, ας πούμε, είναι μια διάδραση στον δρόμο, τι είναι? Μπορεί να είναι και όλα αυτά που λες, αλλά νομίζω ότι κάποιες φορές θεωρώ ότι όταν υπάρχει, δηλαδή μπορώ να μπω στο λεωφορείο, ας πούμε, και να δω κάτι τόσο extreme που να μου ξυπνήσει κάτι, ας πούμε. Αλλά απ' την άλλη μπορεί να δω, ας πούμε, να διαβάσω ένα βιβλίο, ένα κείμενο, μια φαντασία, το ένα το άλλο και να πω, όπα, αυτό είναι super, ξέρω εγώ, και πάμε να κάνουμε κάτι με αυτό. Είναι το θέμα τι θα σε εμπνεύσει, δηλαδή σε μια μέρα μπορεί να σε εμπνεύσει από το να έχεις βγει να πιεις ένα καφέ με ένα φίλο, ναι. μέχρι... κάτι. Ακριβώς.
και να σου έρθει μια ιδέα. Μπορεί να είναι κάτι που θα δεις στον δρόμο. Είναι δηλαδή random αυτό. Είναι τελείως random. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη συνταγή που θα μου χτυπήσει το λαμπάκι. Ναι, οκ. Και τώρα έρχομαι εγώ και σε ρωτάω, παντελώς άσχετος ή τώρα ξεκινάω. Αν είχες να μου δώσεις ένα tip, ρε φίλε. Έχουμε μιλήσει για τη διαδικασία, μου έχεις πει τον τρόπο που σκέφτεσαι, πώς ξεκινάει μια ιδέα, πώς χτίζεται στο μυαλό σου. Αν είχες να μου δώσεις ένα tip, τι θα μου έλεγες? Ένα πράγμα έχεις να μου πεις, ρε φίλε, προσπάθησε να κάνεις αυτό. Νομίζω ότι το ένα tip που θα σου έλεγα και το έχω πει σε όσους με έχουν ρωτήσει παρόμοια ερώτηση είναι ότι είναι 1% ταλέντο, 99% προσπάθεια και να μην τα παρατάς στο κομμάτι του λάθους και της αποτυχίας. Δηλαδή, όταν κάποιος μπορεί να έχει κάνει ένα έργο, να είναι και traditional, αλλά να μην έχει undo όπως έχει στα digital και ξαφνικά να φτάσει στο τέλος και να γίνει μια βλακεία και να ξενερώσει. Σε εκείνο το σημείο είναι που άμα μάθεις να το πάρεις αυτό ως έναυσμα για να κάνεις κάτι καλύτερο, που και εγώ δεν το πετυχαίνω κάθε φορά. Κάποιες φορές όντως απογοητεύομαι και είμαι χάλια, αλλά αν μάθεις να μπορείς να το υπεύσεις, ας πούμε, αυτό το άλογο και να προχωρήσεις. Ναι, και να μην βάλεις λίγο στην άκρη και να πεις και έγινε μια βλακεία, την επόμενη φορά το κάνω αλλιώς ή έμαθα αυτό. Δηλαδή να παίρνεις το καλό από εκείνη τη στιγμή της ξενέρας σου που λες ότι όπα έγινε λάθος. Ξέρω εγώ, και να συνεχίζεις. Ναι. Που σου λέω ότι είναι πολύ δύσκολο και εγώ το καταφέρνω, αλλά νομίζω ότι έτσι μια μεθοδικότητα στο ότι δεν τα παρατάω και συνεχίζω γιατί το ξαναδοκιμάζω και το ξαναδοκιμάζω αλλιώς ή το ξαναδοκιμάζω ίδια για να ξαναπετύχει, είναι αυτό που κάνει την όλη διαδικασία να γίνεσαι καλύτερος και καλύτερος. Ναι. Τώρα αυτό μου δημιουργεί δύο ερωτήσεις, η αλήθεια είναι. Έστω ότι κάνεις κάτι στο χαρτί, εσύ που ασχολείσαι και με πράγματα τα οποία θα τα σχολιάσουμε και σε λίγο, που πρέπει να γίνει once off. Έχεις μία προσπάθεια και γίνει κάτι λάθος, ρε φίλε. Εσύ τι κάνεις εκείνη τη στιγμή? Δηλαδή, είσαι ας πούμε τελειομανής και λες πω ρε φίλε, reset ξανά από την αρχή. Σε πιάνει αυτό? Και αν ναι, πότε σε πιάνει? Κοίτα, θα σου πω. Όταν βλέπω ας πούμε κάτι μικρό προβληματάκια, ας πούμε, κάποιες φορές προσπαθώ να τα εντάξω στο έργο, γιατί δεν μπορώ να τα σβήσω, γιατί εγώ δουλεύω περισσότερο με μελάνι. Οπότε τις περισσότερες φορές δεν μπορώ να τα αλλάξω. Οπότε ή τα εντάσσω στο έργο ή ξεκινάω από την αρχή. Άμα δεν μπορώ να τα εντάξω. Άρα δηλαδή μπορεί να είσαι σε ένα 90% αυτό που θες να κάνεις και να πεις όχι ρε φίλε, στο 91 έκανα το τάδε λάθος, ξανά μανά από την αρχή. Ναι, είναι ένα άλλο το λάθος. Δηλαδή μου έχει τύχει να πέσει ένα λόγο μια ολόκληρη κούπα καφέ. Εντάξει, κάνω από την αρχή. Δεν υπάρχει τρόπος, ας πούμε, διόρθωσης αυτού. Αλλά άμα κάνω 2-3 γραμμές λάθος, 4 σε ένα σημείο, δεν θα μου πιάσει τελειομανία. Θα βρω έναν τρόπο να το εντάξω, ας πούμε, μέσα στο έργο και να το μαυρίσω εκείνο, να φτιάξω μια σκιά, να δημιουργήσω ένα άλλο κομματάκι σε εκείνο το σημείο το οποίο να κρυφτεί και να ενταχθεί στο έργο ως κάτι διαφορετικό, χωρίς να το σβήσω. Ναι, κατάλαβα. Αλλά η ξενέρα παραμένει ξενέρα. Σίγουρα. Δηλαδή, δεν μπορώ να το κρύψω αυτό. Εκείνη τη στιγμή στα φκάρια τελείως. Σίγουρα. Άρα σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά, είτε είσαι άπειρος είτε είσαι έμπειρος, απλά πρέπει να το καταπιείς και να πεις it's okay ή θα χρειαστεί να το ξανακάνω, ή πολλές φορές ακόμα και στη μουσική, ρε παιδί μου, παίζει κάποιος live, μπορεί να κάνει κάποιο λάθος και να μην το καταλάβει κανείς. Ναι. Δηλαδή μπορεί να το ξέρεις μόνο εσύ και να είναι ένα μυστικό που δεν θα το μάθει και ποτέ κανείς. Αυτό παίζει full που λες, να ξέρεις. Δηλαδή είναι κάτι που πρέπει να διαχειριστείς και εσύ με τον εαυτό σου, να πεις ότι ξέρεις κάτι, είμαι υπερβολικός αυτή τη στιγμή, είμαι τελειομανής, καταλαβαίνω ότι μου δίνει κάποια πράγματα σε όλο το process, αυτό που λέμε ότι να επαναλαμβάνω και να γίνομαι καλύτερος και να πάω το αποτέλεσμά μου σε άλλο επίπεδο. Αλλά νομίζω κάποια στιγμή θέλει και λίγο ένα φρένο, πιστεύω. Ναι, σίγουρα. Ναι. Είναι αυτό που έλεγα και πριν, ότι κάποιες φορές πρέπει να μάθεις ότι OK, σταματάω εδώ, it's OK. Ναι. Δηλαδή προχωράμε, δεν χρειάζεται να... Ναι. Και έχει τύχει ρε φίλε ποτέ, OK, το λάθος είναι μέσα είναι στη διαδικασία αυτό. Είναι μέσα στην όλη ιστορία. Έχει τύχει ποτέ να σκεφτείς κάτι που θέλεις να κάνεις και να νιώσεις ότι δεν μπορείς? Και αυτό πώς το διαχειρίζεσαι? Γιατί καταλαβαίνω ότι είναι
και ένα θέμα τριβής. Δηλαδή, άμα εγώ δεν μπορώ να σχεδιάσω κάτι, μπορεί να χρειαστεί να το κάνω 100.000 φορές. Και εκείνη τη στιγμή που να είμαι πάνω στην ιδέα μου και την εξελίσσω στο μυαλό μου και να πορώνομαι, δεν σε ξενερώνει εκείνη τη στιγμή. Και πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Σίγουρα. Εκεί θα πω ένα παράδειγμα, το οποίο μου το είπε ένας φίλος, ο οποίος είχε μιλήσει με ένα καλλιτέχνη της Marvel, που λέγεται Esad Ribic, και στη συζήτηση που είχε πει το εξής: όταν ξεκίνησε αυτός, έκανε animation, ξέρω εγώ, στην Κροατία back in the day, τύπου 100.000 σχέδια, συνέχεια το ίδιο, και κάποια τον πήρε η Marvel. Άρχισε να κάνει το Thor, λοιπόν. Και αυτό που είπε στο φίλο μου είναι ότι Thor, πρώτο Thor, πέταμα. Δεύτερο Thor, πέταμα. Τρίτο Thor, οκ είναι, τον κρατάω. Τέταρτο Thor, καλύτερος, πετάω τον Thor τον προηγούμενο. Και όλο αυτό το διαδικασία να μάθει, δηλαδή, η επανάληψη του να μάθει να παίξει τον Thor και να σου κάνει ένα σχέδιο το οποίο είναι ο Thor σε 2 λεπτά, ξέρω εγώ, είναι από μια διαδικασία επανάληψης. Και αυτό ισχύει γενικότερα. Όσο περισσότερες φορές κάνεις κάτι, τόσο καλύτερα το μαθαίνεις. Τώρα, εσύ έπαιζες και κιθάρα χρόνια, Mr. Tonda. Ξέρεις ότι για να παίξεις ένα κομμάτι ολόσωστα και να το μάθεις να παίξεις, πρέπει να το παίξεις, ξέρω εγώ πόσες φορές. Δεν γίνεται να το παίξεις μια φορά, one shot, και να το μάθεις. Ισχύει αυτό. Άρα είναι θέμα εργατικότητας, consistency η όλη φάση, και να μην μπορείς να κάνεις κάτι, πρέπει πάλι να το διαχειριστείς με τον εαυτό σου και να πεις, φίλε, για να το κάνω αυτό πρέπει να αφιερώσω 1.000 ώρες. Νομίζω ότι και στην εποχή μας είναι ένα μεγάλο πρόβλημα υπομονής. Θεωρώ ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν την υπομονή. Δεν έχουν την υπομονή. Και άμα κάποιος χτίσει την υπομονή του, που κι εγώ δεν έχω την καλύτερη υπομονή στον κόσμο, να το λέμε αυτό. Θα σκάει δηλαδή για σένα. Σίγουρα, να ξέρεις. Δηλαδή σε πιάνει μια ανυπομονησία από όποιον φίλε πρέπει να γίνει χθες. Ναι, αυτό. Δηλαδή θέλει μια πάλι, ας πούμε, με το θέμα της υπομονής. Γιατί έχουμε μάθει, ας πούμε, από το ίντερνετ ότι παίρνει μια πληροφορία αμέσως. Και αυτές οι διαδικασίες, όπως και να διαβάσεις πολύ, όπως και να τέτοιο, θέλουν μια διαδικασία τριβής, η οποία θέλει χρόνο. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Ναι, είναι ο κανόνας με τις 10.000 ώρες που λένε. Αυτό. Μάλιστα. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, επειδή από ό,τι έχουμε καταλάβει ασχολείσαι με διάφορα πράγματα και σχεδιάζεις τόσο ψηφιακά αλλά και σε χαρτί και σε κανβά και με ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, έχεις κάποιο αγαπημένο, δηλαδή ξεχωρίζεις το digital από το χαρτί, και ποιο είναι αυτό? Ξεκάθαρα, για μένα το digital είναι λίγο hack. Όχι, δεν θα το πω hack, είναι ένα εργαλείο. Ναι. Και εκεί είναι το bottom line. Ναι. Αλλά η εμπειρία της μοναδικότητας ενός έργου που θα φτιάξεις, θα το έχεις σπίτι σου, είναι ένα φυσικό αντικείμενο. Δεν μπορεί να συγκριθεί με το digital. Δηλαδή, ναι, είναι εργαλείο, ναι, μπορώ να κάνω κάτι πολύ γρήγορα, ναι, μπορώ να το διορθώσω 7.000 φορές και να το κάνω super τέλειο. Αλλά αυτή την ύπαρξη της μοναδικότητας που έχει ένα έργο traditional, απλά δεν μπορεί να την κερδίσει με τίποτα. Δηλαδή, το undo που έχεις τη δυνατότητα να το πατήσεις, είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Από τη μία σου γλιτώνει όλες αυτές τις ξενέρες που προφανώς ένας άνθρωπος που σχεδιάζει μόνο σε χαρτί τις έχει φάει. Από την άλλη, αυτό και το έκανα one shot, πάρτο, είναι αυτό, έχει και αυτό τη μαγεία του. Εγώ βρίσκω έτσι μια μαγεία και στα δύο, ας πούμε, στυλ, και στο digital και στο... Ναι, και εγώ δεν τις άρω, ας πούμε, τους digital artists. Θεωρώ ότι και αυτοί έχουν ρίξει πάρα πολύ δουλειά και για να γίνουν αυτό που κάνουν. Απλά εγώ κρίνω... Ξεκλειδώνουν άλλες πίστες. Αυτό θα πω εγώ, γιατί άλλο αποτέλεσμα είναι το digital, άλλο το φυσικό. Το μόνο που κερδίζει, πιστεύω, είναι η μοναδικότητα. Ότι δεν έχεις άλλο αντίγραφο. Κάνεις το digital, είναι ένα πράγμα το οποίο μπορείς να το αντιγράψεις εκατομμύρια φορές, να το τυπώσεις. Το άλλο είναι ένα πράγμα. Ναι. Το επόμενο που θα ήθελα να σε ρωτήσω είναι, έχεις σκεφτεί ποτέ, ρε φίλε, μέσα από όλο αυτό το process και αυτή τη διαδικασία και αυτή την τριβή και πάλι με τον εαυτό σου, και επειδή, εντάξει, μην λέμε και ψέματα, δεν είναι ότι είσαι και σε ένα αντικείμενο το οποίο είναι εύκολο κάποιος να το κάνει. Έχεις σκεφτεί ποτέ να το παρατήσεις και να πεις ότι είναι μόνο χόμπι ή θέλω να πάρω λίγο απόσταση από αυτό? Όχι. Παρόλο που κάποιες φορές είναι δύσκολες, γιατί, εντάξει, στις μέρες μας το να είσαι και καλλιτέχνης δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα. Ναι, αυτό. Τουλάχιστον σαν βιοποριστικό, ας πούμε, πράγμα.
Θεωρώ ότι για μένα είναι και ψυχοθεραπευτικό, ρε φίλε. Δηλαδή, θα κάτσω να σχεδιάσω μια μέρα και θα μου περάσει όλο το άγχη. Ό,τι άγχος είχα, Δηλαδή Είναι αγχολητικό δηλαδή. πάρα πολύ. Δηλαδή, είναι μια διαδικασία η οποία είναι από τις λίγες διαδικασίες που με κάνει super χαρούμενο, super. Ας πούμε, νιώθω άλλος άνθρωπος. Οπότε δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να το παρατήσω ποτέ. Οκ. Μιλήσαμε για τελειομανία, μιλήσαμε για επανάληψη, μιλήσαμε για τριβή. Εσύ είσαι ο αυστηρότερος κριτής του εαυτού σου. Θα σου πω, δεν νομίζω ότι είμαι ο αυστηρότερος κριτής του εαυτού μου. Ο αυστηρότερος κριτής είναι η κοπέλα μου. Οκ. Γιατί Τύπου σε μαστιγώνει, σου λέει Μάικ ξανά από την αρχή. του τύπου, ξέρω εγώ, μπορεί να έχω αφιερώσει άπειρες ώρες σε ένα έργο και να μου γυρίσει να μου πει, ξέρω εγώ, η ανατομία σε αυτό το κομματάκι είναι λάθος. Και να είμαι σε φάση. Πω, έχει δίκιο, ρε φίλε. Γιατί έχει πάλι δίκιο. Γιατί έχει πάλι δίκιο, ναι. Είναι σούπερ αυστηρή, αλλά καλά κάνει. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό. Εγώ μπορεί να είμαι ο δεύτερος σκληρότερος κριτής. Οκ. Άρα δηλαδή μπορεί σε μια στιγμή να στα καταρρύψει όλα και μετά να σε κάνει να αμφισβητήσει και αυτό που έχει κάνει και μετά να πεισμώσει κιόλας και να το ξανακάνεις. Για να σου αποδείξει ότι. Θα το ξανακάνω, ναι. Απλά μπορώ, ρε φίλε. Του τύπου ότι είναι μια διαδικασία που στην αρχή ψιλοσπάζομαι του τύπου πω έχει δίκιο και δεν θέλω να ξανά. Δεν το είχα παρατηρήσει και δεν θέλω να αφιερώσω όλες αυτές τις ώρες, αλλά μετά περνάει μια διαδικασία μέσα μου που λέω έχει δίκιο, ρε φίλε, πρέπει να το φτιάξω καλύτερα. Ναι. Μπορώ να το κάνω καλύτερα. Άρα παίρνεις το λάθος και βάζεις κάτι πιο δημιουργικό, ας πούμε, από την όλη κατάσταση και διαδικασία. Ξέρω ότι ασχολείσαι ενεργά και με κόμικ, full. Αν κάποιος ήθελε να ξεκινήσει τώρα να σχεδιάζει το δικό του κόμικ, ποια θα ήταν μία-δύο συμβουλές που θα του δίνεις, δηλαδή που να εστιάσει? Λοιπόν, αναλόγως θα πω δύο πράγματα. Άμα είναι μόνο σχεδιαστής ή μόνο στο σενάριο, είναι τελείως διαφορετικό από το να είναι και το σενάριο και ο σχεδιαστής ταυτόχρονα. Ναι, δηλαδή έχει διαφορά το να είμαι one man show και να τα σκέφτομαι και να τα αποτυπώνω. Ναι. Προσωπικά, ας πούμε, εγώ συνεργάζομαι με τον Βασίλη τον Ισαϊάδη που κάνουμε το κόμικ το 3x4. Οπότε δεν τα γράφω εγώ, τα γράφει αυτός. Ναι. Και μετά τα σκηνοθετούμε μαζί. Ναι. Το τρίπτυχο για μένα ενός κόμικ είναι ένα. Είναι σκηνοθεσία, παύλα χώρος, παύλα τα σώματα να έχουν μια επαφή με το περιβάλλον τους, δηλαδή να είναι μέσα στο περιβάλλον τους, μην είναι ένα άκυρο περιβάλλον και ένα σώμα και αυτά τα δύο δεν ενώνονται. Πρέπει να είναι κομμάτι του περιβάλλοντος οι φιγούρες. Άρα να φαίνεται ο χαρακτήρας σαν να είναι αυτοκόλλητο πάνω από το σκηνικό, ας πούμε. Να γίνεται μέρος και της ιστορίας και του σκηνικού που αποτυπώνει σε κάθε frame του κόμικ. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι να μάθεις τη ιστορία στην αχυρωή. Ναι. Γιατί βλέπω πάρα πολύ κόσμο που λέει είναι φοβεροί illustrators. Ναι. Και σου λέει, μα γιατί δεν κάνεις κόμικ? Ναι. Γιατί ο λόγος. Χρειάζεται και συνοχή. Ακριβώς. Δηλαδή, μπορεί ας πούμε σε μια εικόνα να κάνεις ένα μικρό τόσο και ο illustrator να σου κάνει μια φύσα super nice, τέλεια, ξέρω εγώ, να είναι αψεγάτιαστη όλοι. Αλλά ξέρω εγώ, ο κομίστας θα διαλέξει ένα frame να το κάνει τελείως τσαπατσούλικα. Και ο λόγος που το κάνει είναι γιατί θέλει να οργανώσει το μάτι του θεατή. Να το περάσει και γρήγορα, λίγο να πάει στο επόμενο και να χτίσει και ένα. Ναι, γιατί η διαφορά του κόμικ με οποιαδήποτε άλλη τέχνη, γενικά το κόμικ λέγεται πιο επίσημα διαδοχική τέχνη, γιατί βάζει μέσα το χρόνο. Ναι. Άμα δεν μπορείς να περάσεις το κομμάτι του χρόνου μέσα στο κόμικ σου, ναι. έτσι όπως το παραδίδεις, δεν είναι κόμικ. Είναι πολλά illustration μαζί. Άρα πρέπει με τα πολλά καρέ που αποτυπώνει ο κάθε κομίστας, αν είναι αυτό σωστό, ναι, σωστό είναι. Να μπορεί να αποτυπώσει και την ιστορία και σε μια διάσταση χρόνου. Αυτό, ναι. Αυτό είναι η διαφορά από οποιαδήποτε άλλη τέχνη, ας πούμε, ότι υπάρχει χρόνος μέσα. Και το τελευταίο είναι τα πιο τεχνικά κομμάτια, να μάθει ανατομία, καλή, ακόμα και σε πολύ stylized, ας πούμε, styles, πρέπει να μάθει την ανατομία για να την απορρίψει. Δηλαδή βλέπω κάποια άτομα τα οποία κάνουν τέλεια και σου λέει, μα αυτό δεν είναι ανατομικό. Ναι, αλλά έχει μάθει τόσο καλά την ανατομία που μπορεί να σου τραβήξει ένα χέρι 2 μέτρα στο χαρτί
και να μην το καταλαβαίνεις, να είναι κομμάτι του έργου. Οπότε Άρα και κάτι extreme να είναι και να μην είναι 100% ένας άνθρωπος μέσα στο κόμικ και να είναι ένα άλλο στοιχείο. Είναι καλό να το έχεις κατακτήσει αυτό Ακριβώς. το κομμάτι για να μπορείς να το πειράξεις ανάλογα με το τι πας να δημιουργήσεις. Δεν το μπορείς να το πεις σωστότερα. Thank you. Γι' αυτό είμαι ο Mr. Todd. Ο Mr. Todd εδώ. Ως συμπέρασμα δηλαδή, αν εγώ αύριο θέλω να ασχοληθώ με κόμικ, πρέπει να σκεφτώ είμαι καλύτερος στο σενάριο ή είμαι καλύτερος στο να σχεδιάζω. Χρειάζεται να κάνω μια συνεργασία με κάποιον, να μου δίνει το σενάριο, να μου αποτυπώνει τι θέλει να πει και εγώ να το κάνω πράξη στο χαρτί ή digitally. Και το τρίτο είναι να έχεις στο νου σου ότι όλα καταλήγουν σε μια ανατομία και θα σε βοηθήσει ό,τι και να κάνεις. Θα κάνει το αποτέλεσμά σου να είναι πιο φυσικό. Σίγουρα. Το άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι να μας πεις γενικά με τι ασχολείσαι στο κομμάτι της τέχνης αυτή την περίοδο. Μας έχεις αναφέρει ένα κόμικ, πες μας περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Και επειδή είναι μια ερώτηση κλισέ ναι μεν, αλλά όλοι θέλουν να την ξέρουν, αν έχεις κάποιο αγαπημένο έργο σου ή ένα πράγμα το οποίο να λες ότι αυτό του είχα δυναμία. Οκ, θα σου πω. Λοιπόν, κοίτα, γενικά στο κομμάτι του ποιο είναι το αγαπημένο μου έργο. Το αγαπημένο μου έργο νομίζω ότι είναι τον τελευταίο καιρό τουλάχιστον. Ένα έργο που έκανα από ένα χαρακτήρα από το κόμικ που φτιάχνουμε τον Βασίλη που λέγεται Johnny Longhat ή Johnny Whipsle στα ελληνικά, ο οποίος είναι στη Βικτωριανή Αγγλία σε αυτό το setup και έχει πολύ βάθος και τέτοια και νομίζω ότι τα checks τα οποία ήθελα να τσεκάρω εγώ στον εαυτό μου για αυτό το συγκεκριμένο έργο, τα τσέκαρα σε αυτό το έργο και το αγαπώ πολύ. Αυτό και επίσης νομίζω και είναι και ένα άλλο το οποίο έχω κάνει στο μεταπτυχιακό που έκανα, που είναι αυτός ο Viking, δεν ξέρω αν τον έχω δείξει, Mr. Todd. Ναι. Νομίζω αυτά τα δύο είναι τα αγαπημένα μου έργα. Γιατί έχω ρίξει πολλή δουλειά και έκανα... Πολλές εργατόρες. Ναι, και δεν είναι και μόνο οι εργατόρες. Αλλά ήταν και αυτό που ήθελες, που είχες στο μυαλό σου. Δηλαδή αυτό που είχες στο μυαλό σου το αποτύπωσες στο 100%. Είναι, ρε παιδί μου, είναι αυτό ότι όταν το χέρι σου μπορεί να ακολουθήσει αυτό που βγάζει το μυαλό σου, εκεί πέρα είναι το στοίχημα. Το sweet spot, ναι. Ναι, οπότε νομίζω σε αυτά τα δύο το πέτυχα και γι' αυτό είναι ο αγαπημένος. Άρα αυτά τα δύο είναι οι αδυναμίες. Σίγουρα. Okay. Μια τελευταία ερώτηση έτσι, σε αυτή τη θεματική που θέλω να κάνω είναι, τα είπαμε όλα, αν μπορούσες να περάσεις αυτή τη στιγμή 24 ώρες με ένα οποιοδήποτε ας πούμε καλλιτέχνη, εν ζωή ή όχι, ποιος θα ήταν αυτός, γιατί και τι θα κάνατε? Λοιπόν, εύκολη ερώτηση, γιατί το έχω σκεφτεί πάρα πολύ το συγκεκριμένο πράγμα που λες. Λεωνάρντο Νταβίντσι, ακούγουμε full κλισέ, αλλά για μένα είναι από μικρό παιδί ήταν ο ήρωάς μου, ήταν το είδωλό μου, γιατί είναι ο GOAT και επίσης δεν είναι μόνο η ζωγραφική του που τον κάνει αυτό το οποίο με ενθουσιάζει τόσο πολύ, είναι ότι είναι πολυδιάστατος. Γιατί εγώ ας πούμε κάνω και πράγματα, μπορεί να κάνω comics, μπορεί να κάνω και πράγματα με ατομίες που κάνω στα μεταπτυχιακά και στο day job μου, ας πούμε, στα καθημερινότητά μου. Δηλαδή, χτυπάει, ας πούμε, ένα τεράστιο εύρος πραγμάτων που στην εποχή μας πρέπει να είσαι, ας πούμε, αυτό που με εκνευρίζει στην εποχή μας είναι ότι πρέπει να είσαι καλό σε ένα πράγμα και that's it. Δηλαδή, για να βρεις μια δουλειά ή οτιδήποτε πρέπει να είσαι... αυτός ήταν λίγο πολύ εργαλείο. Αυτό. Μπορεί να μην είσαι ο καλύτερος σε όλα, αλλά το γεγονός ότι είσαι πολυδιάστατος είναι αυτός. Και το τι θα κάναμε μαζί, νομίζω ότι είναι πολύ απλό. Ακούστηκε πρόστιχο, αλλά πες το. Θα αράζαμε να σχεδιάζαμε μαζί. Θα ήθελα να κάνουμε μαζί του μια βόλτα στη Φλωρεντία της αναγέννησης. Έτσι, για να ζήσω λίγο το vibe, ας πούμε. Και νομίζω θα ήθελα να πάμε μαζί, να δούμε τον Μιχελάγγελο και να αράξουμε όλοι μαζί. Ενώ δεν ήταν φίλοι όμως. Ήταν εχθροί. Αλλά θα ήθελα να πάω. Ήθελες να δεις και αυτή τη σχέση. Ναι. Οκ. Ενδιαφέρουσα απάντηση. Πάμε τώρα στην κυρία δίπλα σου. Να σχολιάσουμε λίγο για αυτό το σχέδιο, να μάθει και ο κόσμος λίγο κάποιες περισσότερες λεπτομέρειες. Πώς το σχεδίασες, τι σκεφτόσουν, πώς θα περιέγραφες ας πούμε αυτό το έργο με 3 λέξεις. Νομίζω ότι οι 3 λέξεις που θα διάλεγα για το συγκεκριμένο έργο είναι
μυστικό. Κρύβει ένα μυστικό δηλαδή τύψη αυτή. Ναι. Θα είναι σίγουρα, πώς το λένε, θα έλεγα μια θηλυκότητα και θα έλεγα ίσως και κάτι το οποίο δεν ξέρω, νομίζω δεν έχω άλλη λέξη να πω την αλήθεια, αλλά είναι κάτι μυστικό και κάτι θηλυκό. Δηλαδή νιώθω ότι είναι αρκετά, να το πούμε έτσι κάπως elusive. Ναι, κάτι κρύβει, κάτι... Σαν να θέλει να είναι εκεί και να μην θέλει να είναι εκεί εκείνη τη στιγμή, κάπως... Ναι, σαν να θέλει να σου πει κάτι. Εγώ κάθε φορά που την κοιτάω είναι σαν να θέλει να μου μιλήσει. Σαν κάτι θέλει να μου πει, αλλά δεν μπορεί να κουνήσει το στόμα της να μου το πει. Κάπως έτσι, αυτή ήταν η ιδέα. Και το αγαπημένο σου κομμάτι πάνω σε αυτή τη δημιουργία, πάνω σε αυτό το έργο, ποιο είναι? Νομίζω αυτό το οποίο ήταν και ένα στοίχημα, γιατί δεν είναι το καλύτερό μου κομμάτι να κάνω επιτυχημένα, ήταν τα μαλλιά. Νιώθω ότι τα μαλλιά έδωσαν, ας πούμε, μια κινητικότητα στο σχέδιο που δεν την είχε πριν. Και έτσι ξεκλείδωσα, ας πούμε, μια κίνηση, ότι περνάει ένα αεράκι, ας πούμε, ότι κάτι συμβαίνει, δεν είναι μια στατική εικόνα. Ναι. Πάγωσε ο χρόνος. Άρα τα μαλλιά θα έλεγες. Δεν ξέρω. Εγώ το βλέμμα. Έχω σκαλώσει με το βλέμμα, για να σου μιλεί ειλικρινής. Οπότε, επειδή ξέρω ότι κρύβει και κάποια πιο spicy έτσι, πράγματα από πίσω για το πώς το έχεις φτιάξει, θες να μας μιλήσεις γι' αυτό? Spicy εννοείς στη δημιουργία της? Και στη δημιουργία, και τώρα ο κόσμος δεν το ξέρει, αλλά άμα δεν το δει από κοντά δεν μπορεί να το καταλάβει. Όπου και να κάτσει κοιτάει, και μπορεί να κοιτάει και πολλά άτομα ταυτόχρονα. Αυτό είναι μια τεχνική η οποία χρησιμοποιούν πολλοί καλλιτέχνες. Είναι μια διαδικασία που άμα... Στην πέφτεις τώρα, κοίτα εμένα. Γεια σου Μητσετόντα. Τι γίνεται? Όλα καλά. Για πες μας για την τεχνική αυτή. Λοιπόν, η φάση είναι ότι άμα κάπως στρίψεις 3/4 συνήθως το έργο και κεντράρεις τα μάτια προς το κέντρο, όπου και να πας δεξιά-αριστερά, πάντα σε κοιτάει. Δεν σταματάει να σε κοιτάει ποτέ. Είναι ένα κλασικό, είναι ένα τρίκ, ας πούμε, για να κάνεις το έργο, ας πούμε, να πάρει, ας πούμε, μια διάσταση, ας πούμε. Να είναι πιο ζωντανό. Ναι. Και αυτό ενώ το σχεδιάζεις, σου ήρθε ή λες, ας δοκιμάσω και αυτό πριν ξεκινήσεις? Με τα μάτια εννοείς? Ναι. Όχι, ήταν σχεδιασμένο από πριν να μπει έτσι. Δηλαδή από το rough sketch μέχρι από το caption ήταν όλο σχεδιασμένο να μπει έτσι. Υπήρχαν στοιχεία που μπήκαν μετά, δηλαδή ας πούμε κάποια patterns εδώ, ας πούμε το τι θα έχει τα σκουλαρίκια, το αν θα έχει τα χιαστή στα μαλλιά, τα χρώματα που είναι τα σκουλαρίκια. Τα χρώματα κλπ. Ήταν κάποια πράγματα πολύ σεταρισμένα. Δηλαδή τα μαλλιά και το βλέμμα ήταν σεταρισμένα. Τα υπόλοιπα κάπως δέσανε μέσα πάνω στην διαδικασία κτλ. Απλά να σχολιάσουμε σε αυτό το σημείο, επειδή δεν το ξέρει και ο κόσμος που θα ακούσει αυτό το podcast, είναι ότι το συγκεκριμένο έργο είναι σχεδιασμένο στο χέρι, πρώτα με μολύβι και μετά με πενάκι, αν λέω κάτι λάθος μέσα. Πενάκι συνδυασμό με πινέλο. Και πινέλο. Για τα μαλλιά χρησιμοποιήθηκε πινέλο. Το οποίο μετά εμείς, για να μπορεί να αποτυπωθεί και σε ρούχο, το έχουμε σκανάρει και το έχουμε κάνει transparent, δηλαδή και μετά, γιατί αυτό το έργο δεν είναι πάνω στο μπλουζάκι δεν είναι στάμπα, είναι μεταξυτοπία, οπότε ό,τι βλέπετε λευκό είναι το πανί, δεν είναι άσπρο χαμένο. Αυτό είναι κάτι που καλό θα είναι να το εξηγήσουμε, γιατί με αυτή την τεχνική που έχουμε χρησιμοποιήσει για να αποτυπωθεί το συγκεκριμένο σχέδιο, ουσιαστικά έχει βαφτεί το ύφασμα. Ξεγελάει, ο κόσμος έχει συνηθίσει τη στάμπα, αλλά αυτή είναι και η πιο παλιά τεχνική και η πιο ανθεκτική. Γιατί... και έχει και άλλη αίσθηση, δηλαδή ο Μιχάλης που να μας πει και παραπάνω. Εγώ προσωπικά είναι πιο μαλακό. Αυτό, έχω πρόβλημα με τις στάμπες, ειδικά αν είναι τόσο μεγάλες στάμπες. Άμα ακουμπήσουν το δέρμα μου, νιώθω ότι κάτι με ενοχλεί, ας πούμε, στην πλάτη. Νιώθω ότι είναι κάτι κολλάει κιόλας συνήθως. Ναι, κολλάει. Ενώ αυτό, επειδή είναι μέσα στο ύφασμα, δεν έχει τίποτα, ας πούμε, δεν το νιώθεις.
είναι σαν κομμάτι της αφοράς μια σκέτη μπλούζα, ξέρω. Και άμα πληθεί κιόλας, επειδή είναι μια ερώτηση που μου κάνουν πολύ, θα δείτε ότι όποιος του αρέσει και πάρει ένα, θα δει ότι μαλακώνει κι άλλο το μελάνι και γίνεται μέρος του φάσματος. Οπότε φεύγει αυτή η αίσθηση της τάμπας. Ακριβώς. Εσύ όταν το είδες πρώτη φορά, δηλαδή επειδή γνωρίζεις πολύ καλά ότι είναι ένα αρκετά έτσι, μεγάλο και οδυνηρό ταξίδι, όταν είδες για πρώτη φορά και το πρώτο πρωτότυπο που δεν το έχει δει κανείς, το έχω δει μόνο εγώ και εσύ, αλλά και αυτό που είναι το τελικό, τι σκέφτηκες, δηλαδή τι πέρασε από το μυαλό σου? Καταρχήν έπαθα σοκ με την ποιότητα της μεταξωτυπίας, γιατί υπάρχουν πράγματα, ας πούμε, λεπτομέρειες δεν περιμέναμε ότι θα βγουν. Εγώ πίστευα δηλαδή, ας πούμε, πράγματα, ας πούμε, στο στόμα, πράγματα στα μαλλιά, μικρές τρίχες και αυτά, ότι όλα αυτά θα χαθούν με το μετάξι. Ναι. Δηλαδή πίστευα δεν παίζει. Λέω εντάξει, αυτό θέλει στάμπα. Δύσκολα θα βγει με το μεταξωτυπία, αλλά τελικά με έβγαλε από ασφαλβόσπο. Δεν το περίμενα να έχει τόση λεπτομέρεια αυτό το πράγμα και να την κρατήσει τη λεπτομέρεια αυτή. Η αλήθεια είναι ότι επειδή κάθε μπλουζάκι έχει τυπωθεί στο χέρι και είναι μια διαδικασία, κάθε μπλουζάκι είναι unique, είναι μοναδικό, όντως μοναδικό. Γι' αυτό έχουμε και την αρρύθμιση, γιατί κάθε περασιά είναι διαφορετική στο μελάνι. Μπορεί να είναι ένα εκατοστό δίπλα, μισό εκατοστό πιο δίπλα. Εντάξει, αυτό πιστεύω το έχουμε πετύχει πολύ καλά, αλλά αυτό που είπε και ο Μιχάλης με τις λεπτομέρειες, κάθε σχέδιο μπορεί να έχει μια μικρή λεπτομέρεια κάπως διαφορετικό που του δίνει και έτσι μια άλλη αξία. Γιατί από την αρχή μέχρι το τέλος, από το μολύβι που το ξεκίνησες μέχρι τώρα, έχει αποκτήσει ένα χαρακτήρα αυτό το πράγμα. Και τώρα για να κλείσουμε, ας πούμε, και το κομμάτι του drop και αυτά, στο κομμάτι Tonda και το όλο concept, αν είχες ένα πράγμα να πεις που σου αρέσει, ποιο θα ήταν? Είναι ξεκάθαρα ότι θέλεις να έχεις επαφή με τους καλλιτέχνες και ότι θέλεις να μάθεις πράγματα για αυτούς, να θέλεις να προμοτάρεις αυτούς τους ανθρώπους και να έχουν ένα output, ρε παιδί μου, εκτός, ας πούμε, των κλασικών, κάνω μια έκθεση, κάνω, ας πούμε, ένα τέτοιο, ότι ξαφνικά ανοίγει και ένα output διαφορετικό, το οποίο δεν υπήρχε πριν. Υπάρχει, ρε παιδί μου, υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν αντίστοιχα, αλλά όχι με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, ο τρόπος ο οποίος απευθύνεσαι εσύ στους καλλιτέχνες, πιστεύω, είναι πολύ πιο ζεστός και πιο... να μάθεις περισσότερα πράγματα για ποιο λόγο το έκανε ο άλλος, γιατί είναι έτσι το έργο του κτλ. Το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ ωραίο. Άρα και εσύ στο τέλος της ημέρας, το ότι κάτι που συζητούσαμε και το έχεις σε ένα χαρτί και τώρα το βλέπεις σε μια άλλη μορφή και με αυτή την αποτύπωση όπως το έχουμε καταφέρει, δηλαδή ήταν ένα happy moment, ας πούμε, και για σένα. Δηλαδή ήταν μια επιβεβαίωση ότι, ρε φίλε, κάτι συμβαίνει, ας πούμε. Ναι, ότι σ' άρεσε. Ναι, γιατί σκέψου ότι αυτό το έργο, ας πούμε, το έχω φτιάξει κάποιο καιρό, ας πούμε, και τυχαία, ας πούμε, εσύ γύρισες και μου είπες, ξέρω εγώ το γουστάρω αυτό, έχω αυτή την ιδέα κτλ. Και ξέρεις ότι αυτό το χαρτί ήταν το κλειδωμένο στα αρχεία μου τόσο καιρό και ξαφνικά πήρε μια άλλη ζωή και ήρθε εδώ, ξέρω εγώ. Μου φαίνεται έτσι μια πολύ ωραία στιγμή, ας πούμε. Γι' αυτό το κάναμε. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις που είχα να σου κάνω. Εντάξει, προφανώς και ο κόσμος θα το δει. Αν θέλει κάτι να μάθει παραπάνω σε επόμενα επεισόδια που θα κάνουμε και με σένα και με τους επόμενους καλλιτέχνες, ας μας το γράψει. Φτάνουμε σε ένα σημείο που θα σου κάνω έτσι 4 ερωτήσεις πιο ανάλαφρες. Αλλά θα δείξω πολλά για το χαρακτήρα σου. Για πες. Και είναι κάποια διλήμματα. Τα 3 είναι διλήμματα. Το ένα είναι με γενική ερώτηση. Εντάξει, τη ρωτάς και σε πρώτο ραντεβού. Το αγαπημένο σου φαγητό. Έχεις 10 δεύτερα. Μακαρόνια με κιμά. Το κλείδωσε. Η ερώτηση όμως του μακαρόνια με κιμά είναι με ρεγκάτο με παρμεζάνα. Παρμεζάν. Τι λες, αγόρι μου τώρα. Ρεγκάτο. Τα κύρων όλα. Επόμενη ερώτηση είναι δίλημμα. Για πες. Πιτόγυρο ή κόβεις το κάπνισμα? Πιτόγυρο, φίλε. Θα πιτώ. Πιτόγυρο και κόβεις το κάπνισμα δηλαδή.
Ναι, δεν γίνεται να ζήσει χωρίς πιτόγυρα. Okay. Το έχω κάνει δηλαδή για κανένα χρόνο που ήμουν στο εξωτερικό και ήταν δύσκολα τα πράγματα πολύ. Ωραία. Πινέλο, πένα ή μολύβι? Πινέλο. Πινέλο, Και θα σου πω και γιατί. Γιατί μπορεί να τα κάνει όλα. Μπορεί να κάνει και αυτό που κάνει η πένα, μπορεί να κάνει και αυτό που κάνει το πενάκι, μπορεί να κάνει και αυτό που κάνει το μολύβι και αυτό που κάνει ο μαρκαδόρος. Αν μάθει να το χρησιμοποιείς, μπορεί να τα κάνει όλα. Περίμενα να μου πεις πένα, να σου πω την αλήθεια, ή μολύβι. Το πινέλο το έβαλα έτσι σαν outsider. Λοιπόν, και τώρα η πιο κρίσιμη ερώτηση, επειδή ξέρουμε τι είσαι. Δέκαθλον, IKEA ή Leroy Merlin? Πόρε φίλε, τώρα τι Έχει να έκανα. πας ένα, τα άλλα δύο αποκλείονται. Λέω Μερλίν. Ή 10. Μαλάκα τώρα αυτή είναι όλη δύσκολη ερώτηση. Περίμενε λίγο. 10 χρόνια. Δέκαθλον. 10 χρόνια. Στην τελευταία πνοή το κλείδωσε εκεί. Το κλείδωσα, 10 χρόνια. Okay. Αυτό ήταν το Tonda Podcast. Μάικ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ήταν έτσι Εννοείται. μια πρώτη δοκιμαστική και πιλωτική προσπάθεια, θέλω να πω. Αφήστε comments. Ναι, comments, ερωτήσεις που μπορεί να θέλατε να ρωτήσω και δεν τις σκέφτηκα. Πράγματα που θα θέλατε να μάθετε εσείς παραπάνω. Like αν σας άρεσε η κουβέντα μας. Και μέχρι το επόμενο, ελπίζουμε να σας αρέσει και αυτό που έχουμε δημιουργήσει εδώ με το Mike. Θα είναι διαθέσιμο, όποιος θέλει μπορεί να στείλει και στο Instagram για πληροφορίες ή ό,τι θέλει, από τι μέγεθος του κάνει μέχρι όποια λεπτομέρεια θέλει μπορεί να μας στείλει στο Instagram. Και ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας και που μας ακούσατε. Τα social είναι εδώ. Θα βάλουμε και τέτοια.